Γεια σας. Λοιπόν, σήμερα θα δείξω κάποιες ασκησούλες για παιδάκι, το οποίο είναι πολύ βρέφος και μπορεί να έχει μευτική παράλυση. Οι πρώτες μέρες, έτσι. Οπότε, αν έχετε κάποιο παιδάκι που έχει μευτική παράλυση, καλό είναι να παρακολουθήσετε το βίντεο. Λοιπόν, καταρχάς, να πω ότι στη μευτική παράλυση πάρα πολλές φορές, ανάλογα ποια ρίζα έχει την κάκωση, έτσι, από το βραχιόνιο πλέγμα, μπορεί να έχουμε είτε τον ώμο ή τον αγκώνα και τα δάχτυλα σε περισσότερη παραλυτική θέση. Τώρα, στην περίπτωση λοιπόν που έχουμε τον ώμο που δεν δουλεύει πολύ καλά, αρχίζουν και λειτουργούν τα δαχτυλάκια όμως, αυτό που θέλω να προσέξετε πάρα πολύ σε κάθε περίπτωση είναι το πώς θα είναι ο ώμος, δηλαδή να μην αφήνετε να πέφτει ο ώμος, έτσι, από το χέρι προς τα πίσω και επίσης να μην είναι πάρα πολύ ελεύθερο αυτό το σημείο, γιατί οι μυς και οι σύνδεσμοι είναι αυτοί που κρατούν το βραχιόνιο στη θέση του σε σχέση με την ωμική ζώνη. Άρα θέλουμε οπωσδήποτε να έχουμε μια πολύ καλή σχέση σε αυτή την περιοχή, εντάξει, και θέλω να προσέχετε έτσι ώστε το χεράκι να μένει εκεί, εντάξει, ούτως ώστε να μην έχουμε κάποιο τραυματισμό σε αυτή την περιοχή. Καλό είναι να το προστατεύετε. Σε κάθε περίπτωση δεν θέλουμε μεγάλες κινήσεις εδώ, εντάξει, γιατί εάν δεν γίνει σωστά δεν μπορεί να έχουμε τραύμα ή να βγει το βραχιόνιο σε σχέση με την κλίδα και την ομογλήνη από τη θέση του. Λοιπόν, αυτό που θέλω επίσης να προσέχετε είναι να κρατάτε σταθεροποιημένο τον ώμο, χωρίς να πιέζετε, αλλά κρατάτε σταθεροποιημένο τον ώμο και να κάνετε την κίνηση του βραχίωνα, κάμψης και έκτασης, εντάξει. Και επίσης θέλω λίγο να παίζετε με το παιδάκι σε σχέση με το σώμα του, δηλαδή να αρχίσει το παιδί να αντιλαμβάνεται μέσω του χεριού ότι αυτό είναι δικό του. Αυτό είναι δικό του. Τώρα, δεν θέλω η κίνηση να έχει τέτοια φορά σε σχέση με το χέρι. Η κίνηση είναι πάντα αυτή. Εντάξει, να το έχετε στο νου σας και στο σώμα και στο κεφάλι και στα μαλλιά. Θα κάνετε μία κίνηση τέτοια, σταθεροποιημένος ο ώμος πάντα, και κοιτάμε να κάνουμε μία κίνηση σε σχέση με το χάιδεμα, έτσι, όσο μπορείτε, σε σχέση με τον κορμό. Τώρα, σε θέσεις, αυτό που θέλω να κάνετε είναι, αν πιάσετε τα δαχτυλάκια του παιδιού έτσι ώστε να κινείτε το χέρι, δηλαδή να σας κάνει grasp, να κρατάει τα δάχτυλα τα δικά σας, δεν θέλω να γυρίζετε σε έσωστροφή το χέρι. Θέλω να είναι πάντα ουδέτερη θέση και έξωστροφή. Ουδέτερη θέση και έξωστροφή. Γιατί όταν πάω να κάνω grasp και κάνω αυτό δεν είναι το φυσιολογικό. Το grasp πάει με αυτό, εντάξει. Έτσι θα βάλουμε κάτι στο στόμα μας, έτσι θα φάμε, κάνουμε έξωστροφή πάντα. Ποτέ δεν κάνουμε έσωστροφή. Άρα δεν θέλουμε έσωστροφή, θέλουμε έξωστροφή. Εντάξει, βλέπετε ότι το γυρνάω προς τα έξω το χέρι, κρατώντας σταθερά βραχιόνιο και ωμική ζώνη. Τώρα εντάξει, στην κουκλίτσα θα το φανταστείτε. Okay. Λοιπόν, επίσης, πάρα πολύ ωραία θέση είναι αυτή. Λοιπόν, έχω στην αγκαλιά μου το βρεφάκι και το κεφάλι είναι ανάμεσα στα πόδια μου έτσι ώστε να είναι συμμετρικά. Εντάξει. Και πάλι κρατώντας σταθερά με το χέρι μου την ωμική ζώνη, μπορώ να δουλέψω με το άλλο χέρι μου και με έξωστροφή κινήσεις που σας έδειξα, εντάξει, γιατί είναι πολύ βρέφος και αυτές οι κινήσεις όλες θα γίνουν στην αγκαλιά σας είτε ανάσκελα είτε πλάγια και το πλάι είναι πολύ ωραία θέση, θα σας τη δείξω σε λίγο, αλλά αυτό είναι το πιο οργανωμένο, γιατί έτσι και αλλιώς η θέση του βραχίωνα και της ωμικής ζώνης είναι σταθεροποιημένη από το βάρος του παιδιού. Επομένως έχουμε έναν παράγοντα ο οποίος μας βοηθάει σε αυτή την κινητική δραστηριότητα που θέλουμε να κάνουμε, έτσι. Οτιδήποτε λοιπόν έχει να κάνει με αυτό, επίσης με τα δύο χεράκια, βάζουμε τα δύο χεράκια του παιδιού να κουμπίσουν τις παλαμίτσες το ένα το άλλο,
μιλάμε για πρώτες μέρες και μετά βέβαια μπορείτε να τα κάνετε αυτά. Και η πλάγια θέση, όπως το γυρίσα τώρα, θεωρώ ότι αυτό είναι τώρα, σας το γύρισα για να το βλέπετε, αλλά ας πούμε ότι αυτό έχει τη μευτική παράλυση τώρα, έτσι. Από την πάνω πλευρά δηλαδή θα είναι το χεράκι που έχει μευτική και θα κάνουμε πάλι τις ίδιες κινήσεις, χάιδεμα, το ένα χέρι με το άλλο και προσοχή, εδώ πάλι σταθεροποιούμε, εντάξει. Πάντα σταθεροποιούμε και στην μπρούμητα θέση βάζουμε τα χεράκια μπροστά, σταθεροποιούμε με τα δικά μας χέρια, βλέπετε, από πίσω, έτσι. Σταθεροποιώ την ομοπλάτη και το βραχιόνιο με το χέρι μου και βοηθάω έτσι λίγο το κεφάλι, εδώ τα χέρια δεν κάνουν κάτι, βοηθάω λίγο το κεφάλι έτσι ώστε να κάνει έκταση, εντάξει, λίγο έκταση. Μπρούμητα θέση, πάρα πολύ σημαντική, ακόμα και σε παιδάκια με μευτική. Και στην καθιστή θέση αυτό που θέλω είναι συμμετρία πάλι. Έτσι, το κεφαλάκι να είναι στη μέση, να έχουμε λίγο μία κάμψη του σώματος, μία λεκάνη δηλαδή λίγο προς τα επάνω, έτσι ώστε να έχουμε πάρα πολύ καλή οργάνωση χεριών, ποδιών και κεφαλής σε συμμετρική καθιστή. Εντάξει. Αυτό είναι μία θέση την οποία επιλέγω πάντα, εντάξει, γιατί με ενδιαφέρει, είναι μία ημιπλάγια, με ενδιαφέρει να δουλέψει εδώ αυτή η περιοχή, αυχένα και ομική ζώνη, σε τέτοια θέση, όπως και πλάγιες κάμψεις. Εντάξει, και από εδώ όμως, και από εδώ θα το κάνουμε, δεν έχει σημασία που το ένα μας χέρι έχει μευτική, οπωσδήποτε μπαίνουμε και σε αυτή τη θέση προσεκτικά, έτσι ώστε το χεράκι να είναι λίγο μπροστά, εντάξει, δηλαδή δεν θα είστε πάνω στην ομική περιοχή, θα είστε λίγο πίσω και μπροστά, όπως έχω εγώ αυτή τη στιγμή την κουκλίτσα στα χέρια μου, το χέρι σας ανάμεσα στα πόδια έτσι ώστε να κρατάτε και την απαγωγή του ενός με το άλλο πόδι και διαχωρισμό και μπορείτε να κάνετε έτσι μία μίνι φυσικοθεραπεία στο παιδί σας μόνο από χειρισμούς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί βοηθάει πάρα πολύ και έχετε συνέχεια στα χέρια σας, ένα ότι αισθάνετε ασφάλεια και ένα δεύτερον μέσα από αυτή τη διαδικασία μαθαίνετε το παιδί ότι αυτό το χέρι, αυτή η περιοχή είναι δική μας και εκτός αυτού εκπαιδεύεται και το νεύρο έτσι ώστε να μπορέσει το παιδί σιγά σιγά εφόσον αρχίζει η επούλωση του νεύρου να χρησιμοποιεί και το χέρι. Εντάξει, αυτά ήθελα να μοιραστώ μαζί σας, να είστε καλά και εύχομαι να σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!